Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Όπως σας είπα εχθές θα παίξουμε στη Λεμπερέιροτ. Ναι παιδιά, και χθες είχε event. Το έκανα πρωτού το event, το βράδυ το έκανα το βίντεο. Και νομίζω ότι θέλετε να δείτε τα πράγματά μου ή μήπως και όχι. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα πράγματά μου. Με mutation όλα. Κάτσε να σας πάω να δείτε και το λακουκαράτσα εδώ πόσο βγάζει. Έλα. Νομίζω βγάζει 2,3. Ναι. Αυτό το λακουκαράτσα βγάζει 2,3. Πάνω δεν έχω τίποτα. Και θα κάνω, μπορεί να κάνω βίντεο την Τρίτη. Μπορεί να κάνω βίντεο την Τρίτη που θα ξαναέχει event. Στο event μέσα θα το κάνω το βίντεο. Και θα ήθελα να σας πω, κάντε ένα like και ένα subscribe, καμπανάκι, κουδουνάκι, για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Και ναι, αυτά ήθελα να σας πω. Αν θέλετε να παίξουμε κάτι άλλο, γράψτε κάτω στα σχόλια. Θα τα έχω ενεργοποιημένα, να ξέρετε. Και ναι, αυτά. Γεια σας παιδιά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και μην ξεχνάτε like, subscribe και κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Γεια σας!